στο παραλήρι μου. Λοιπόν, έκανα κάτι φοβερά μπισκότα για το γλυκό μου το αγόρι, τα φάγαμε και του έβαλα μία δουλειά. Να πάει να κλείσει το φούρνο για τα επόμενα μπισκότα. Τα μπισκότα. Τα έκαψε τα μπισκότα ο Στέλιος. Είχαμε μπισκότα. Πάμε θάλασσα. Νομίζω τα vlogs μου πλέον είναι απλά εγώ και ο Στέλιος να πηγαίνουμε θάλασσα. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Όλο αυτό δεν είναι glow, δεν είναι skin, glass skin, πώς τα λένε. Είναι υδρότας. Γιατί μόλις ανοίξαμε την μηχανή δεν έχει κρυώσει, δεν έχει ζεσταθεί, δεν ξέρω τι κάνει. Και έχω σκάσει. Αυτά, η υδρότας. Λοιπόν, σήμερα όμως δεν θα πάμε κάθισμα, θα πάμε στο Μικρό Γυαλό που είναι φοβερή παραλία. Έχουμε 45 λεπτά διαδρομή. Τώρα στο Στέλιος πάει να φέρει καφεδάκια. Και πήραμε και τις δύο μάσκες αυτή τη φορά. Ο σωστός, ο κάτι και ο γοητευτικός, ξέρω τα λόγια, ο Στέλιος ο καλός. Η θάλασσα είναι φοβερή, φοβερή. Ο Στέλιος έχει τεζάρι. Είναι τέλεια. Χθες πήγαμε στο Κάστρο, ήταν χάλια, είχε κάτι ψόφια ψάρια. Για πες μας για το ψάρι σου. Βρήκα αυτό εδώ το ψάρι. Άνα νομίζω έχει απίσει. Ναι. Δεν έχει μάτια. Τότε σήμερα είναι αναζωογονητικό. Κουράστηκα πολύ μπούσα. Είναι τόσο όμορφα. Μας έπεσε ο μπράνος στο κεφάλι μας. Κάνουμε πέτρα ψαλίδι χαρτί για το ποιος θα πάει να φέρει φαγητό. Πέτρα ψαλίδι χαρτί, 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 1-0. Χαρτί, 1-1, χαρτί, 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 2-2, χαρτί. Το άλλαξες. Δεν το άλλαξα. Το άλλαξες. Δεν το άλλαξα. Έχουμε βίντεο. Δεν το άλλαξα, έκανα έτσι. Βάλτε ότι δεν το άλλαξες. 2-2, χαρτί. Και είχα δίκιο, προφανώς και δεν έκλεψα. Προφανώς και ο γύρος από εδώ έχασε και θα πάει να φέρει φαγητό. Πληρωμένη για τη σία. Θα πάω να κάνω μια βουτιά με τη μάσκα μου. Γιατί μετά δεν θα μπορώ να μπω. Δεν βλέπω τίποτα. Έκανα τη βουτιά μου, αλλά βγήκα με συνοπτικές γιατί τρέμω, παγώνω, πεινάω, κουράζομαι. Γιατί είχα να φάω από χθες και εγώ όταν πεινάω γενικά μου πιάνει ένα τρέμβλο και κάμερα γι' αυτό κουνιέται τώρα. Δεν περιμένω απλά το φαγητό υπομονετικά και μετά θα κάνω τη γοργόνα. Ο Στέλιος, ο πρωταθλητής, ο καλύτερος όλης της γης. Σου βγάλα τραγούδι, πώς νιώθεις? I'm flattered. Εγώ είμαι κατάλευκη και ο Στέλιος φαίνεται κατάμαυρος. Δεν έχουμε τόσο μεγάλη διαφορά, ορκίζομαι. Γιατί δεν σπασμένει. Κοντά ήσουν. Τι να κάνω. Δεν ξέρω. Κόμματα επιφυλάθηκα. Ήσαμε από θάλασσα, αυτό είναι το φως που τρομοπαίζει ακόμα. Και τώρα θα κάνουμε μπάνια, θα μαγειρέψω εγώ για αύριο και για μετά. Πιο μεγάλη σκάλα δεν είχε. Τι είναι όλο αυτό? Μπαμπά δεν φτιάχτηκε. Έκανε την προσπάθειά του Στέλιος με την τεράστια σκάλα του, αλλά δεν φτιάχτηκε. Στάζω. Ο μαύρος κύκλος. Θα σας δείξω τη φοβερή μου συνταγή. Βάζεις κοτόπουλο, αλάτι, πιπέρι και κάρι. Μετά στίβεις 2 λεμόνια, αλλά αυτή τη φορά εγώ θα βάλω lime για να δω πώς θα βγει. Περιμένουμε να γίνουν όλα έτσι άσπρα, να μην φαίνονται τα ροζ. Θα ρίξω το λεμόνι. Και μετά βάζουμε μουστάρδα. Εγώ βάζω αυτήν εδώ, hot. Και 1 με 2 κουταλιές μέλι. Αυτό το μέλι δεν το προτείνω, αλλά αυτό έχω για την ώρα. Και ανακατεύω πολύ καλά. Αυτά θα διαλυθούν μόνο τους, οπότε don't worry. Και τώρα αρχίζουν και καραμελώνουν. Δηλαδή αυτό που κάνει μας αρέσει, δεν κολλάει, καραμελώνει. Οπότε τα αφήνουμε μέχρι να έχει ένα ιδεατό χρώμα. Εμένα μου αρέσει να είναι πιο συμπαγές, δηλαδή έτσι όπως είναι εδώ και κολλάει. Θέλω κάπως έτσι να γίνει όλο, οπότε θα τα αφήσω ακόμα. Παίζουμε μπυρίμπα, φυσικά κερδίζω. Κέρδισα. Με 1400 πόντους διαφορά παρακαλώ. Τον άφηνα να κερδίσει, θα με έπριζε τα σκότια. Έτσι είναι να μένεις δίπλα σε κλαμπ.